σου βγάζει το λάδι, έτσι. Πάμε. Εντάξει. Ναι. Πάμε, δώσε πόνο. Τρέχει φορά. Ωραία. Έλα, Γκαμπριέλ, να με λύσεις. Πάτα με στα πόδια σου. Αυτό. Πάτα στα πόδια σου. Είναι ευκαιρία, άσυνα εκεί για να πούμε. Το σόλις ακόμα κάτω, το σόλις. Γκάμπι μου, έλα αγάπη μου. Τα γάντια σου μέσα. Μπορεί να ξεπορτώσει μια γυναίκα, είναι αυτό. Τώρα σε 5. Άντα σε βάλει. Πανά με βάλει.